Εξάρες. Δόρτια. Αμπρέτς. Όχι, ο ουρανός είναι πεντακάθαρο. Δεν βλέπεις, ούτε να σου νεφάκι. Δεν παίζω άλλο. Δεν έχω κέφι σήμερα. Γιατί κερδίκαν, τι τρέχει, συμβαίνει τίποτα. Ξέρω εγώ, τι να σου πω. Δύσκολη καιρή. Αν αποβιές. Οι ξόβεργες μου δεν πιάνουν πουλιά. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Λες και μαντεύουν τα πουλιά. Πού έχω βάλει ξόβεργες, σε ποια κλαβιά. Έτσι, τι λες βρε παιδί μου. Ναι, όπως τα λέω. Άμε και τ' άλλο, όποτε βγαίνω για κυνήγι, ούτε πουλί πετάμενο δεν βρίσκεται μπροστά μου. Έτσι, Άμε και τ' άλλο, δεν σας είπα και το άλλο. Μου ρημάξαν το λαχανό κηπό μου. Δεν έχουν αφήσει μαρούλι για μαρούλι τα διαβολεμένα. Καλά και εσύ δεν έχεις βάλει το σκιάχτρο. Πώς δεν έχω βάλει, το έφτιαξα με τα ίδια μου τα χέρια που να μην έσωνα. Δηλαδή, δεν μας πέφτει ο μαστός. Αλλά δεν μου λες κάτι για να έχουμε καλό ερώτημα. Το σκιάχτρο σου το πιστεύεις. Γιατί να μην το εμπιστεύομαι. Ξέρω εγώ. Τι να σου πω. Ξέρω εγώ. Τι να σου πω. Δεν μου πέσει θέμενο ξανά. Λες το σκιάχτρο σου να έχει πιάσει φιλίες μου πια. Να τους δίνει πληροφορίες. Το μαρτυράει που έχει βάλει ξόβεργες. Δεν ξέρω, αλλά θα μάθω. Πώς θα μάθεις δηλαδή. Θα του στήσω παγίδα. Παγίδα, για εξηγήσου. Ναι, θα μεταμφιεστώ σε σκιάχτρο και θα πάω να του πιάσω κουβέντα. Έτσι αν έχει κάνει καμιά βρωμοδουλειά, θα μου το πει, θα ομολογήσει, θα δει πόσα πίδια παίρνει ο Σάκος. Ας μη χάνουμε καιρό. Το γοργόν και χάρη έχει. Έχετε τίποτα παλιόρουχα. Όχι, πού να τα βρούμε. Εσύ, Ούτε, τι να τα κάνουμε τα παλιόρουχα. πού να βρούμε παλιόρουχα, πού να βρούμε. Έχω μια ιδέα. Τι να τα κάνουμε τα παλιόρουχα αφού μπορούμε να παλιώσουμε αυτά που φοράς. Τι έκανε λέει. Να παλιώσουμε αυτά που φοράς. Να τα κουρελιάσουμε, να τα στραπατσάρουμε, να τα ξυλώσουμε, να τα νερώσουμε και πάει λέγοντα. Ποια, τα ρούχα μου. Ναι, Ποια, τα ρούχα που φοράω, τα ρουχαλάκια μου. Και τι θα πει όμως η γυναίκα μου άμα γυρίσει στο σπίτι αγνώριστος. τι έξυπνο άντρα που έκανε ο σπίτος. Μήπως δεν με αναγνωρίσει και με κλειδώσει απ' έξω. Α, παπά, αλίμονο, μπορώ να σε εξηγήσω. Καλά, αν είναι έτσι. Άντε, βάλε το σακάκι, μην τα νομεράρει. Γιατί. Να το περιποιηθούμε. Πρώτα θα το χτυπήσουμε κάνω σαν το πόδι. Ύστερα θα το ξεκινώσουμε λιγάκι. Τράβα εσύ από εκεί να τραβάω εγώ από εδώ. Και τώρα το κυριότερο, ένα καλό τελευταίο. Και τώρα το παντελόνι. Τι. Γρήγορα θα καρμώσει. Εντάξει, είμαι. Περίμενε, μην βιάζεις. Να μην παραβλέψουμε και το καπέλο. Καλά, το καπέλο. Έτσι
ανοίξουν τα κουβούλια και θα κλάψουνε μανούλες και παιδιά. Και το μηχανός πατάτα θα λιθώνει βήματα και σου φεύγει το καπάσι η μαγιά. Πάμε που χτυπούν τα ζαλιά, πήγαν στραβή τα ματσαλιά, όλα κοινά κι ο καφές βαρύ γλυκός. Πάμε που χτυπούν τα πουλιά, πήγαν στραβή τα μαρούλια και θα γίνει συμφορά και πανικός. Ήρθαν άσχημα τα βαριά και θα βγουν τα παλικάρια και θα γίνει στο βαξέτο σκηνικό. Με φυσέκια και με βόλια κι που βγαίνουν τα φασόλια, πανηγύρι θα στηθεί κανονικό. Πανηγούν, χτυπούν τα ψάρια, πήγαν στραβή τα ματζάρια κι όλα φίνα κι ο καφές βαρύ γλυκός. Πάμε που τρώνουν τα πουλιά, πήγαν στραβή τα μαρούλια και θα γίνει συμφορά και πανικός. Κοιτάτε, εσείς μην έρθετε πολύ κοντά. Να κοιτάτε από μακριά, πίσω από το μαντρότσικο. Συνεννοηθήκαμε. Ναι, εντάξει, μείνε ήσυχος. Μείνε ήσυχος κυρνίκανε. Πάμε. Ώρα να κάνω λίγη γυμναστική, να μάθω να πετάω. Όπου να είναι θα τα καταφέρω. Θα δείτε και θα τρίβετε